Πάμε τώρα σε έναν. Τι να πεις τώρα, Καλλιτέχνη. έναν καλλιτέχνη. Καλά το λες. Που μόλις είδαμε σε κάποια site, εν πάση περιπτώσει, είναι πολύ γνωστός στο αντικείμενό του. Θα καταλάβετε σε λίγο γιατί μιλάμε. Μας έκαναν πάρα πολύ μεγάλη εντύπωση τα έργα του. Τα έργα του είναι πάνω σε κεφάλια, θέλω να σας πω. Είναι ο κομμωτής που έκανε μόδα στην Ελλάδα, το hair tattoo. Τι είναι αυτό, θα μας εξηγήσει ο ίδιος. Είναι μαζί μας ο Νίκος Εξαδάκτυλος. Καλησπέρα, Νίκο. Καλή σας πέρα. Γεια σου, Νίκο. Πώς είσαι? Συγχαρητήρια για τη δουλειά σας, για την εκπομπή σας. Συγχαρητήρια για τη δουλειά σου, βασικά. Αυτό. Λοιπόν, Έχουμε δει τη δουλειά σου και λέμε συγχαρητήρια από πριν, αλλά θέλουμε να περιγράψεις και στους ακροατές του Sky τι κάνεις ακριβώς στα κεφάλια των ανθρώπων. Βεβαίως. Αυτό που κάνω είναι το tribal και το hair tattoo. Tribal είναι το πιο αρχαίο τατουάζ που κάνανε στην πολιτισία οι Ιθαγενείς και φτιάχνανε στα σώματά τους και τα κάνανε, χρονολογείται π.Χ. και μετά κάνουμε το hair tattoo που το οποίο είναι ζωγραφική καθαρά στο κεφάλι. Δηλαδή αφαιρώ το μαλλί και αυτό που διαμορφώνω και μένεται είναι να πούμε ένα πρόσωπο, μια φιγούρα προσώπου ανάλογα τι θέλουμε. πες μας λίγο τα πιο χαρακτηριστικά, έτσι, τα πιο, να μην τα πούμε εμείς, να μας πεις τα πιο περίεργα hair tattoo που έχεις κάνει, γιατί πραγματικά είναι έργα τέχνης. Είναι λες και μπαίνει σε καλούπι το κεφάλι του ανθρώπου και μπορείς και το βγάζεις αυτό το πράγμα. Φανταστείτε ότι αυτό το πράγμα που κάνω αυτή τη στιγμή είναι χωρίς καλούπι, ούτε με ζωγραφική να το ζωγραφίζω και να το πατάω πάνω. Είναι εντελώς φαντασία δικιά μου, τεχνική, και αφαιρώ το μαλλί και διαμορφώνω αυτό που είχετε δει στα site, βέβαια. Πες και μας περίεργα σχέδια. έχουν δει τη δουλειά. Ναι. Το πιο περίεργο που μου έχουν ζητήσει είναι να κάνω κάποια προσωπογραφίες. Να σου πω την αλήθεια. Γίνεται αυτό στο κεφάλι? Ναι, βεβαίως. Αλήθεια. Έχω κατακαιρούσει, έχω φτιάξει τη Μέρλιν Μορόι, έχω φτιάξει τον Μάικλ Τζάκσον. Α, ναι. Ναι, βεβαίως. Και άλλες φιγούρες και άλλα πρόσωπα. Που μου φέρνονται πάρα πολλές φορές, μου φέρνουν πελάτες μου στο κατάστημά μου με μια φωτογραφία και το φτιάχνω. Και το καταφέρνεις δηλαδή να αποτυπώνεις με μαλλιά στο κεφάλι του καθενός μια φωτογραφία, ρε Νίκο? Βεβαίως. Αν μπείτε μέσα στο site μου και δείτε και τη δουλειά μου, θα δείτε πολύ καλά τι κάνουμε ότι δεν ξέρουμε. Έχουμε δει τι κάνεις. Θέλουμε να δώσουμε την εικόνα. Να σου πω, είδαμε και πολλές φωτογραφίες από πιτσιρικάδες. Είχαμε τρελαθεί πραγματικά με 2-3 που είδαμε. Ναι. Από τι ηλικία δηλαδή έρχονται και σου ζητάνε? Υπάρχει ένας που τον έχουμε κάνει desktop, να ξέρεις. Μέσα στο στούντιο του Sky 100,3. Ένας που είναι με μαλλί Μοϊκανού και στα πλάγια του έχεις κάνει σχέδια. Το έχουμε κάνει desktop εδώ στον υπολογιστή μας. Ωραίος τύπος είναι αυτός. Ωραίος. Κοιτάξτε να δείτε, έρχονται από πάρα πολύ μικρές ηλικίες, από τον νηπιαγωγείο ας πούμε, και πιο μικρές ηλικίες, μέχρι μεγαλύτερους, οι οποίοι μπορεί να είναι μέχρι και 46 χρονών έχω κάνει, 47. Μέχρι 47? Μάλιστα. Και γυναίκες, Νίκο? Και γυναίκες κάνουμε, βέβαια. Συγγνώμη, γυναίκες τι ζητάνε δηλαδή? Βέβαια μου είχε έρθει και κάποια στιγμή μια νύφη, η οποία της έφτιαξα 2 λουλούδια πίσω στο κεφάλι, σαν και αυτό που είχε βάλει πάνω και είχε μαζέψει τον κότσο. Σοβαρά? Ναι, βεβαίως. Αυτά είναι τα ωραία. Μάλιστα. Ο Νίκος, πολύ προχωρημένη νύφη, συγγνώμη κιόλας έτσι. Ο Νίκος θέλει να σου πω ότι έχει κάνει hair tattoo σε πάρα πολύ γνωστούς, εν πάση περιπτώσει. Τώρα αυτά τα επώνυμα γνωστούς και αυτά δεν είναι ωραία. Λοιπόν, ένας από αυτούς νομίζω είναι και ο Πράνιτς. Βεβαίως είναι. Εδώ σοβαρεύουν τα πράγματα. Συγγνώμη, Νίκο. Κάτσε, γιατί πέσαμε σε Παναθηναϊκό τώρα. Εδώ σοβαρεύουν τα πράγματα. Βεβαίως είναι ο κύριος Φράνιτς. Έχω κατά καιρούς συνεργαστεί με τον κύριο Γαβαλά. Ναι. Έχω κάνει βεβαίως με Ολυμπιονίκες τον Γιώργο Κόνσολα και τον Λευτέρη Κόνσολα. Το έχουν και σαν γούρι τους βασικά τα παιδιά. Τους έχω φτιάξει, ειδικά του Λευτέρη Κόνσολα, του είχα φτιάξει τις Ολυμπιακούς κύκλους στο Λονδίνο. Ναι, βεβαίως, και είχε γίνει πάρα πολύ καλό θέμα και πολύ φανταστικό και είχαν ξετρελαθεί. Ο Πράνιτς τι έκανε? Είχαμε στον κύριο Πράνιτς, είχαμε κάνει βασικά πάνω, είχαμε φτιάξει ένα tribal. Ήθελε και του άρεσε πάρα πολύ τα σχέδια των Μαωρί και το ελεύθερο σχέδιο. Γιατί έχει ένα περίεργο μαλλί γενικώς ο Πράνιτς. Πειραματίζεται.
Ναι, φανταστείτε ότι αυτό με αφήνει ο πελάτης μου να δημιουργήσω εγώ. Είναι η φαντασία μου καθαρά. Δεν γίνεται αλλιώς. Να σου πω ρε Νίκο. Αν έρθει και σου πω κάνε μου κάτι εδώ πέρα στα πλάγια, ας πούμε, εντάξει, πρέπει να το δημιουργήσεις εσύ ο καλλιτέχνης. Έτσι όπως ακούς το Γιάννη Κολοκυθά, Νίκο, αν ερχόταν να κάνει ένα hair tattoo, τι θα επέλεγες να κάνει? Για πες λίγο. Θα του έκανα ένα hair tattoo. Έχει πολύ μαλλί. Ναι, έχει πολύ μαλλί. Θα του έκανα ένα hair tattoo σαν τους φίλους μου τους knockout, ας πούμε. Τι είναι, δηλαδή? Τι θα έχει? Δηλαδή θα του έκανα όλο το κεφάλι, ας πούμε. Όλο? Όλο. Αφού ακούω ότι έχει πολύ μαλλί και πυκνό, θα είναι ό,τι πρέπει. Τέλειο. Δόξα τω Θεώ, έχω πολύ μαλλί και πυκνό. Θα το σκεφτώ, Νίκο. Νίκο, μήπως κάνω τη διαφορά. Θα τα πούμε, Νίκο. Λοιπόν, Νίκο, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτή την επικοινωνία. Να είστε καλά, και εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τη φιλοξενία σας. Και αν τη δούμε λίγο αλλιώς, μπορεί να έρθουμε να μας κάνεις τίποτα περίεργο. Νίκος Εξαδάκτυλος, λοιπόν. Νίκος Εξαδάκτυλος, ο κομμωτής που έκανε μόδα στην Ελλάδα και όχι μόνο στην Ελλάδα. Τώρα δεν έχουμε χρόνο, αλλά αυτά όλα τα διδάσκει και στο εξωτερικό, να ξέρεις. Ναι. Τους μαθαίνουμε. Στα γατάκια. Μπράβο, Νίκο. Μπράβο. Νίκο, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλό βράδυ. Λοιπόν, καλό βράδυ. Ωραίος καλλιτέχνης, ωραίος και με πολύ ανοιχτό μυαλό. Έμπνευση, ρε παιδί μου, έμπνευση. Ωραίο πράγμα.